Μόνο με ένα θαύμα θα μπω εγώ στο στρατό. Οι πρόγονοί μου έστειλαν μια σαβρούλα για να με βοηθήσει. Επειδή είμαι ντυμένη άντρας, δεν πρέπει και να μυρίζω σαν άντρας. Αν ανησυχείς, κάτα τζίλιες. I'm not going to try to say that I understand all of their pain. However, I don't want any more people like them to suffer like you are. Είναι σπατάλη να πετάξεις αυτά τα ρούχα. Θέλω να πω, γιατί δεν τα δίνεις σε ένα φίλο σου? Όχι σε αυτόν. Μάλλον δεν έγινε κατανοητή. Όταν είπα να τα δώσεις σε ένα φίλο, εννοούσα εμένα. Σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ. Ζητάω συγγνώμη για όλες τις κακίες που έχω πει για σένα. Η χιονοστιβάδα των ρούχων παρέσυρε το χερούλι της πόρτας. Υπάρχει άλλη έξοδος? Sylvia, let me take care of the dishes. My butler Jeffrey can be here in 15 minutes. Believe me, my dad is a great guy. I mean, when I lost my job and he kicked me out of the house, he let me live out back. Μια στιγμή. Σε γνωρίζω. Μου θυμίζεις κάποιον που γνώρισα στην αγορά. Όχι. Δεν είσαι εσύ. Πώς το κάνεις αυτό? Είναι όμορφο. Could be, though I really don't mind. Just having it is enough. It was a gift from my mother. 2 measly gil for a real flower? Come on, please, that's not nearly enough. Besides, I clearly said it was on the... Sorry, but your plan won't work. Maybe you're not okay. Περιμένεις όλοι να σου δώσουν αυτό που θέλεις. Αν θες όντως οι άλλοι να σου μιλήσουν, πρέπει να τους κάνεις να νομίζουν ότι έχεις αυτό που θέλουν. Είσαι σεξι και κακή. Οπότε τι θες, να είναι άντρας ή γυναίκα? Ματίλντα. Μα μπορείς να την αποκαλείς όπως εσύ θέλεις. Seriously? What are you doing? Here to ravage me? Don't take this the wrong way, but I didn't think you were all that into girls.